Ο Μάραντον ανήκει στον κύκλο των ακριτικών τραγουδιών. Στο ποντιακό του το άσμα προβάλλει το υπέρτατο καθήκον του ανδρός να εγκαταλείψει την οικογενειακή σαλπορή, τους σπιτικούς του, την αγαπημένη του γυναίκα και να ξεκινήσει για τον πόλεμο. Το Μάραντον έρθε χαρτί να πάει στη στρατεία. Ετοιμάζει το αλογό του νύχτα, το σελόνι, το πεταλόνι, ενώ παραδίπλα του στέκει η γυναίκα του. Η κάλετ παραστέκετον με το χρυσό μαντίλι και τα δέκρετ κατήβαιναν καλομινά χαλάζε. Ματώνει η ψυχή της, όμως εκείνος θα φύγει. Είναι άγνωστο αν θα γυρίσει, αν θα ξανάρθει κοντά της. Βρίσκεται σε απόγνωση. Πού πας ναι Μάραντε και μεν τι να αφήνεις. Εκείνος διατηρεί την ψυχραιμία του, της απαντά. Αφήνωσε τον κύρι μου τον Άεν Κωνσταντίνον. Αφήνωσε τη μάνα μου, τα αδέλφια μου κλπ. Εκείνη όμως εξακολουθεί να τον ερωτά, γιατί τίποτε δεν μπορεί να αντικαταστήσει εκείνον. Αφήνωσε, της λέει, χρυσό σταυρό και ασημένιο δαχτυλίδι. Στην ανάγκη πούλησε το δαχτυλίδι, όμως το σταυρό όχι. Η πίστη σου στο σταυρό θα σου δώσει δύναμη και κουράγιο. Φεύγει ο Μάραντον στον πόλεμο που διαρκεί 7 ολόκληρα χρόνια. Η γυναίκα του καμιά είδηση δεν παίρνει. Βόσκοντας τα πρόβατά της πάνω στα ψηλά βουνά, τραγουδά τον καημό της. Καρτερεί το γυρισμό του αγαπημένου της. Μια μέρα συναντά κάποιον ξένο. Μέσα στην απελπισία της τον ρωτά από πού έρχεται. Ο ξένος της απαντά ότι γυρίζει από τον πόλεμο. Σε σχετική ερώτησή της για τον άντρα της, ο διαβάτης, αφού την αναγνώρισε ποια είναι, της λέει ότι γνώρισε τον Μάραντον, ήταν φίλος του, ήταν συμπολεμιστέ. Όμως εκείνος έπεσε στη μάχη. Ο διαβάτης είναι ο άντρας της και θέλει να δοκιμάσει τη συζυγική της πίστη. Της ανακοινώνει ότι ο Μάραντον του έδωσε τη συγκατάθεση να παντρευτεί την καλή του. Η γυναίκα του Μάραντου αντιδρά στην πρόκληση του ξένου, διαλαλεί. 7 χρόνια ενέμνα τον, ποια λεφτά θα αναμένω. Αν έρθε ο Μάραντον κι αν κεν καλογερεύω. Όμως σιγά σιγά τον αναγνωρίζει. Ο ξένος δεν είναι ξένος, είναι ο Μάραντον. Έχει γεράσει λίγο, όμως έμειναν κάποια σημάδια. Τον αναγνωρίζει πρώτα από το δέσιμο της κουκούλας του. Ατότο ξυμνοδέσιμον τη Μάραντου μου μοιάζει. Η ώρα της αναγνωρίσεως είναι μεγάλη και συγκινητική. Η ποντία γυναίκα σαν άλλη Πινελόπη καρτερεί με αγωνία τον άντρα της, πιστή και αφοσιωμένη απόλυτα σε αυτόν. Τραγουδά η Μάρθα Τσιπουλίδου με χοροδία. Thank you.
σταυρό.